Σήμερα θα φτιάξουμε υγιεινές μπάρες σοκολάτας. Ψιλοκόβουμε 130 γραμμάρια ξηρούς καρπούς, ό,τι θέλουμε. Εγώ έβαλα αμύγδαλο, κάσιους και φιστίκι. Τρεις βασιλικούς χουρμάδες, τους έχω μουλιάσει στο νερό και θα τους ψιλοκόψω. Θα βάλω 50 γραμμάρια κράμπερι. Τώρα σε άλλο μπολ θα βάλω το φιστικό βούτυρο, είναι 250 γραμμάρια. Έχω λιώσει το μέλι στο φουρνάκι. Το μέλι είναι 150 γραμμάρια. Το ανακατεύω και βάζω και 200 γραμμάρια κουβερτούρα. Τα ανακατεύω. Βάζω και 150 γραμμάρια βρώμη και προσθέτω τη σοκολάτα με όλο το μείγμα. Ανακατεύουμε. Τώρα θα βάλουμε το μείγμα στα φορμάκια. Αν δεν έχετε φορμάκια μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα ταψάκι και να τα στρώσετε εκεί και να τα κόβετε. Και είναι πολύ νόστιμες. Μετά θα τις βάλουμε στο ψυγείο για 2-3 ωρίτσες να σφίξει και είναι έτοιμες. Η δοσολογία αυτή που έδωσα βγάζει 12 μπάρες. Τις βάζουμε στο ψυγείο και θα τις δούμε μετά. Και οι μπαρίτσες είναι έτοιμες.